Salam alaikum, αβαλαχτάια. Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Λοιπόν, το φταίει να να ακούν το λαχέ. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε Ολόκληρο δεν τα ακούν το μισό πώς κάνει. τον Μιχάλη Καπρά. Bonjour, baka. Καλησπέρα σας. Le bac de l'eau de l'orté. Σήμερα θέλω να μου πείτε Le bac de l'eau de l'orté. η ειδική που κάνετε πώς σας φάνηκε. Je vois. Ακούστε. Je vais plus pour regarder Google. Ξεκίνησα πολύ καλά. Je vois pour je vais full. Στις τρεις φάσεις το έφερ ήμουν πρώτος. Je vois pas je vais plus le crack, ça peut le crack. Je vois. Κάναμε δύο εξωματάκια. Συνέχεια κάναμε κάτω δρόμο. Et je vais pour je le crack. Και σε μια στροφή, ακούστε τι έγινε. Le vois pas ça à la base. Για πείτε μας τι έγινε. Je vois pas, je veux. Εκεί που να μετρήσω να κοίτησα. Αλλά pas Je vois pas, je vais pas, je vais pour ça car. Ο οδηγός μου είπε να στήσω δεξιά, είναι στον β' αριστερά. Et je vais pour ça car là, tu veux le regarder. Και άρχισε να κουβαλάω στον κρεμό κάτω. Je vois. Εγώ, J'ai des verres. του είπα, αλλά δεν του Je vais pour vous, parce que je vais que c'est dans le mec, pardon, quand on a τώρα Μα τι έκανες ρε μαλάκα και χάμω. Le pète c'est Canada, là, Και μετά τι έγινε, πώς είχε το αυτοκίνητο. Je coucou, Είπε να φύγει το παράθυρο το δικό μου να βγει και έτσι βγήκαμε. Alors pas d'arc de l'ébado, là, là. Το αυτοκίνητο θα φεύγω, αλλά ζημιές. Je sais pas quand. Et le coup de verre de l'arc là, ma darc de l'autre là, derrière. Και μετά τι έγινε, ποιος σας πήρε. Je vois. Je vais avec. Oui. Τώρα είστε με το ελικόπτερο και εμείς δεν μας πήρατε. Συγγνώμη στην αστυνομία. Στη συνέχεια θα οδηγήσω και ξανά το ίδιο αυτοκίνητο. Αλλά πατέ, το λόχτο είναι παλάτε, δεν la fait. Και στις επόμενες ειδικές τι θα γίνει. Je t'apprends. Εγώ. Je vais pas. C'est pas το μπίμπι. Θα φύγω και θα πάω στο καλά και θα πάω τώρα. La barque de... Ωραία. Le parc de la paneleur, t'as la madale, Η εκπομπή μας εδώ πέρα le loch de dos. έφτασε στο τέλος. Ah, la madale, de l'eau, de la pâte, Θα τα ξαναπούμε πάλι την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας.